Έλα, Νικόλα, η Μαρία, με τι κάνεις? Καλά. Πού είσαι? Στο γραφείο. Να σου πω, επειδή γράφω ένα ερωτικό ποίημα, μπορείς να μου πεις μια λέξη που να κάνει ομοιοκαταληξία με το ζύκι? Με το ζύκι? Ναι. Σουβλάκι. Σουβλάκι? Μα δεν πάει. Είναι με τζατζίκι. Ναι, ωραία. Πες μου και μια λέξη που να κάνει ομοιοκαταληξία με το γλυκό. Σουβλάκι. Πάλι? Ναι, αλλά μόνο με ντομάτα και πατάτες, παιδικό. Το έκλεισε. Κάτι τέτοια αστεία δεν λένε σε αυτό το σύριαλ. Ποιος γελάει με αυτά, δεν το έχω καταλάβει. Ρε ίδιος. Μαρία, τι βλέπω, κρατάς τριαντάφυλλο? Ναι. Μήπως είσαι ερωτευμένη? Τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Μαντά? Εγώ όταν είμαι ερωτευμένη το νιώθω. Ακούω την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά, ενώ αντιχούν στα αυτιά μου ξένα τραγούδια αγάπης, ερμηνευμένα από τη μεγάλη μας ερωτική τραγουδίστρια Έφη Θόδη. Τι κάνεις εσύ εδώ, γιατί δεν έφυγες ακόμα? Έχω να κάνω έναν εμπεριστατωμένο έλεγχο στα τιμολόγια, τα δελτία αποστολής και γενικά σε όλα τα παραστατικά που έχουν περαστεί στα βιβλία εισόδων-εξόδων. Μου το ζήτησε ο λογιστής της εταιρείας με σκοπό τη δημιουργία συλλογισμού και απόδοση περιοδικού ΦΠΑ για τρέχον οικονομικό έτος. Τι έχεις να κάνεις? Έναν εμπεριστατωμένο έλεγχο στα τιμολόγια, τα δελτία αποστολής και γενικά σε όλα τα παραστατικά που έχουν περαστεί στα βιβλία εισόδων-εξόδων. Μου το ζήτησε ο λογιστής της εταιρείας με σκοπό τη δημιουργία συλλογισμού και απόδοση περιοδικού ΦΠΑ για τρέχον οικονομικό έτος. Μαρία, πώς τα λες έτσι? Είναι τα σιδεράκια γι' αυτό.